Αν και λέτε ότι δεν είστε, ένα ή περισσότερα από τα συναισθήματα σας έχουν γίνει αρνητικά. Το ανεπιθύμητο συναίσθημα μπορεί να είναι ο θυμός, η αγανάκτηση ή η κατάθλιψη. Μπορεί να μην θέλετε να το μοιραστείτε με άλλους ανθρώπους, αλλά πρέπει να ρίξετε μια βαθιά ματιά στο τι κρύβεται στην καρδιά σας. Ένα ή περισσότερα μη επουλωμένα περιστατικά μπορεί να πυροδοτήσουν την ένταση των ανεπιθύμητων συναισθημάτων σας. Αναγνωρίζοντάς τα, μπορείτε να ξεκινήσετε τη θετική αυτομεταμόρφωση. Σημειώστε ότι ένα ανεπιθύμητο συναίσθημα δεν χρειάζεται να είναι μόνιμο, επειδή το πώς νιώθετε για κάτι ή κάποιον είναι πάντα η επιλογή σας. Άνοιξε λοιπόν την καρδιά σου για να γνωρίσεις καλύτερα τον εαυτό σου. Για να κατανοήσετε την αιτία και το αποτέλεσμα, πολλές πτυχές των ιστοριών σας πρέπει να συγκεντρωθούν ξανά. Όσο περισσότερο έχετε επίγνωση των ανεπιθύμητων συναισθημάτων σας, τόσο καλύτερα μπορείτε να βοηθήσετε τον εαυτό σας να θεραπεύσει την ψυχή σας. Το να βιώνετε το κάρμα είναι μια ευλογία. Αλλά δεν το νομίζετε λόγω παρεμπόδισης από επιρροή, περιορισμένης προοπτικής και φόβου για το άγνωστο ή το αδύνατο. Για να λάβετε την ευλογία, πρέπει να κοιτάξετε βαθύτερα τις πεποιθήσεις, τις προσδοκίες και την κρίση σας. Υπάρχει κάτι που πρέπει να μάθετε, όπως να το αφήνετε, σε όλες τις πτυχές της ζωής. Μπορείτε να εμπλακείτε πιο ενεργά στον εσωτερικό σας κόσμο για να έχετε ενεργητική μεταμόρφωση για ανεφόρον ευθυγράμμιση αγάπης. Ρωτήστε τον εαυτό σας, πώς ρυθμίσατε τη ζωή σας. Επισκεφτείτε το καθένα και προσδιορίστε τι μπορείτε να κάνετε για να το αφήσετε. Η προσοχή από τους ανθρώπους αντιλαμβάνεται το καλό σας συναίσθημα για διάφορους λόγους. Στη νεολαία. Ήταν για την αγάπη της οικογένειας. Όσο περνάει ο καιρός, η αγάπη έχει προσαρμοστεί σε μια ανάγκη για να γεμίσει το κενό σου. Όσο επιθυμείτε μια στιγμή καλής αίσθησης, ο πνευματικός σας εαυτός δεν θα ξυπνήσει για να συνειδητοποιήσει ότι αυτό το εθιστικό συναίσθημα σας σκοτώνει σιγά σιγά μέσα σας. Θέλετε να είστε συνεξαρτημένοι από αυτή την επιθυμία για την υπόλοιπη ζωή, εάν επιθυμείτε μια διαρκή αγάπη για τον εαυτό σας, χρειάζεται να ασκηθείτε ελεύθερα εδώ. Είναι εφικτό. Η επίγνωση του συναισθήματός σας είναι μια πνευματική αφύπνιση. Η ευθύνη των συναισθημάτων σας είναι επιλογή. Η επανευθυγράμμιση των συναισθημάτων σας είναι μια αυτομεταμόρφωση. Το μειονέκτημα είναι ότι δεν έχετε πάρει τον εσωτερικό σας εαυτό σε προτεραιότητα. Επιπλέον, δεν ανήκει σε κανέναν εκτός από τον εαυτό σου. Αφήστε λοιπόν την εσωτερική σας δύναμη και το θάρρος να απορρίψετε την πεπισμένη πράξη σας. Όλα έχουν ενέργεια συμπεριλαμβανομένου του εαυτού σου. Δεδομένου ότι η αίσθηση σας είναι υπερβολικά ενεργή με τους ανθρώπους, να έχετε υπόψη σας την ενέργεια στην οποία ασχολείστε και απορροφάτε. Υπάρχουν ορισμένα που εξαντλούν τη δύναμη της ζωής σας. Αν δεν κάνεις τίποτα για να αλλάξεις, τελικά, δεν σου μένει καμία δύναμη ζωής. Άρα η επίγνωση είναι το κλειδί για την αυτομεταμόρφωση. Η ενέργειά σας είναι η επιλογή σας. Για άλλες ενέργειες, πρέπει να χαράξετε υγιή όρια. Αρχικά, πρέπει να διακρίνετε τι είναι δικό σας και δικό τους. Η ανάμειξη αυτών των ενεργειών μαζί μπορεί να εντείνει τη δυσμενή ενέργεια. Σε αυτήν την περίπτωση, πρέπει να απελευθερώσετε και τα δύο για να αποκολληθείτε από τη ζημιά, γιατί το όμοιο προσελκύει τους όμοιους. Αργότερα, καθώς απομακρύνεστε από τη δυσμενή ενέργεια, τόσο λιγότερο την αισθάνεστε, επειδή η φωτεινή σας ενέργεια διαστέλλεται για να την εκτρέψει. Είτε ονειρεύεστε στον ύπνο, οι πληροφορίες του μπορούν να κερδίσουν κάτι για εσάς. Όπως την προηγούμενη ζωή σας, το καρμικό, το υποσυνείδητο και τα άλυτα θέματα. Το πνευματικό μήνυμα και ακόμη και η εσωτερική καθοδήγηση μπορεί να εμφανιστούν για να σας καθοδηγήσουν. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε το ονειρικό τοπίο για να φέρετε φως στο σκοτάδι σας για θεραπεία ψυχής. Αξίζει να ξαναδείτε τα παλιά όνειρα ότι χάσατε ή απορρίψατε τις σημαντικές προθέσεις τους. Εάν χρησιμοποιείτε ύπνωση στη συνεδρία θεραπείας, κάτι έχει παρερμηνευτεί για να δημιουργήσει σύγχυση.
Σε αυτή την περίπτωση, πρέπει να βασιστείς στον εαυτό σου για να βρεις την αλήθεια.